Κύριε Υπουργέ, που είστε σήμερα ανάμεσά μας, γνωρίζουμε ότι ήρθατε εδώ στον τόπο από όπου έρχεται και την δική σας την καταγωγή για να διορθώσετε τα της υγείας και να αναστήσετε πραγματικά όλα τα δημόσια ιδρύματα που παρέχουν υγεία στους ανθρώπους. Όμως, ενώ από τη μια μεριά βλέπουμε όλη αυτή την αγαστή και ευλογημένη παρουσία σας, όμως οφείλουμε από θέσεως αυτής να σας πούμε ότι μας απογοητεύσατε με το νομοσχέδιο το οποίο υπέρ των ομοφυλοφίλων που περάσατε μέσα στη Βουλή. Κάνατε το χατήρι ολίγων ανθρώπων, απογοητεύσατε εμάς τους χριστιανούς, περάσατε μια βλασφημία του Αγίου Πνεύματος ως νόμο σε ένα κράτος που είναι Ελλάδα και Χριστός, στα οποία εμείς σας τα ζητήσαμε και σαν εκπρόσωπο της κυβέρνησης και σαν κυβέρνηση η Εκκλησία να μην προκύπτει τίποτα ανώμημα, εσείς το κάνατε και πράγματι είναι μεγάλη θλίψη μας και η απογοήτευσή μας με όλη αυτή την πράγματι επέσχυντη παρουσία αυτού του νομοσχεδίου μέσα στην Ελλάδα μας. Ασφαλώς και δεν είμαστε οι παλαρίνες της Ευρώπης, όπως έλεγε ο Μακρυγιάννης, ο σοφός, που ό,τι νομοσχέδιο μας περνάνε, εμείς χορεύουμε σαν παλαρίνα να το περάσουμε. Ξέρω ότι στεναχωρώ αυτή τη στιγμή, δεν είναι της καρδιάς μου, αλλά ευχόμαστε να σας δώσει ο Θεός μετάνοια πάνω σε αυτό το κομμάτι, γιατί πολλοί λαός, όλη η Ελλάδα η χριστιανική πράγμα, απογοητεύτηκε όλο αυτό το εγχείρημα που κάνατε και πράγματι κάθε πρόσωπο που έρχεται να εκπροσωπήσει μετά από ένα τέτοιο επέσχυτο νομοσχέδιο βλέπουμε σαν ένα δείγμα ερημόσυνος εστός εν μέσω του τόπου Αγίου του Ναού του Θεού. Όχι ότι άλλο οι αμαρτίες που κάνουμε σαν άνθρωποι κι άλλο η βλασφημία του Αγίου Πνεύματος με το να δικαιώσετε και να κάνετε νόμο του κράτους το γάμο των ομοφυλοφίλων και τα παιδιά να πεταχτούν σε τόπους και να προβάλλετε οικογένειες πράγματι που δεν ήταν ποτέ το πρότυπο οικογένειας μέσα στην Εκκλησία μας και μέσα στο ελληνικό κράτος. Και έτσι είναι η θλίψη μας μεγάλη. Περιμένουμε να την αλλάξει και μάλιστα μέσα από την καρδιά μας ευχόμαστε στο Θεό να σας δώσει πραγματική μετάνοια και Θεός να κρατήσει την Ελλάδα μας, γιατί λίγο προσπαθούν πολλές δυνάμεις να αποιεροποιήσουν και αποθρησκευτικοποιήσουν την Ελλάδα μας, αλλά σκεφτείτε πως εσώθηκαν για τις εκκλησίες και το 21 αλλά και το 40 η μάνα μας η Εκκλησία κράτησε τούτο το έθνος ελληνικών και εμείς την προδίδουμε κάθε φορά που περνάμε τέτοια νομοσχέδια τα οποία είναι, όπως έλεγε ο Μακρυγιάννης, οι ακαθαρσίες της Ευρώπης και ο Θεός να μας ελέγξει σαν Έλληνες ώστε με καρδιά να μείνουμε πιστοί παρόλο που οι μεγάλοι και οι τρανοί μας προδίδουν στα πιστεύω μας και στην πίστη μας. Ο Θεός να μας ελέγξει και να μας ευλογήσει. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέγξου τους όλους ημών.